3-2-1, τραγουδάρα φοβερή όπως καταλαβαίνετε. Είστε έτοιμοι για ένα ολοκαίνουργιο τραγούδι? Ένα τραγούδι που πραγματικά είναι ολοκαίνουργιο όπως σας είπα. Τώρα βγήκε στην αγορά, θα κάνει μεγάλη επιτυχία. Αυτά μου σκουπί πάντησα, παιδιά, σήμερα. Θα κάνει μεγάλη επιτυχία, θα το θυμόμαστε για χρόνια. Θα το θυμόμαστε για χρόνια. Εάν το βρω βέβαια. 3-2-1, πάμε! Να το και λίγο έτσι. Πάμε, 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 πάμε! Πήγαινε!